Έτσι, ουρά να γαμάει. Πάνω θα γράψω ρε μαλάκα, πάνω και θα βάλω και μετάλλικα θα βάλω. Πάνος και μετάλλικα από πίσω τέτοιο. Το Big Ben μου και τα λοιπά. Λίγο στο παντού, άρα δεν έχει σημασία. Πάνε να βγαίνει μανούβρα. Τέσσερα 20. Όπως είναι. 20 γιατί μένω. Γιατί τόσα θέλω. 4 20. Όχι, για να μην λένε ότι δεν μετάνε τα 3G, κατάλαβες. Γιατί αυτό είναι 3G. Και έτσι μπλέιτσα πάντα, έτσι όχι τις μαλάκες και δεν έχει πέσει και ποτέ. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω αν θα πέσει σήμερα, αλλά δεν έχει πέσει ποτέ. Μαλάκα δεν το παίρνεις από εδώ, άντε. Πώς και παίζει ακόμα ρε μαλάκα. Α, ξέχασα να βάλω χρονόμετρα, γι' αυτό παίζει ακόμα. Γεια σου ρε Μιτσάρα. Γεια σου ρε Μίτσο. Αυτά είναι. Μίτσος 3D. Παίζει καλά. Παίζει καλά, το ξέρω.